Έχουμε κάνει το αυτοματισμό λειτουργιών διόρροφης οικοδομής με υπόγειο. Χωρίζεται σε τρία μέρη, τριών ειδών αυτοματισμούς. Ο πρώτος αυτοματισμός που υλοποιείται με PLC δουλεύει ως εξής. Χειρίζεται τα φώτα του σπιτιού, τα στόρια των παραθύρων, φωτισμό κήπου και πόντισμα κήπου. Δουλεύει σε αυτόματη και χειροκίνητη λειτουργία. Η αυτόματη λειτουργία δουλεύει ως εξής. Όταν είναι μέρα, το αισθητήριο φωτοδιόδου δίνει εντολή στο PLC να έχει σβηστά τα φώτα των δωματίων, σηκωμένα τα στόρια των παραθύρων και σβηστά τα φώτα του κήπου. Όταν νυχτώσει, καταλαβαίνει η φωτοδίωδο και δίνει εντολή στο PLC να ανάψει τα φώτα των δωματίων, να κατεβάσει τα στόρια των παραθύρων, να ανάψει τα φώτα του κήπου και να αρχίσει το αυτόματο πόντισμα. Πότε θα γίνει αυτό? Πού παιδιά? Προηγουμένως το κάνατε, τώρα δεν πρέπει να το Κατεβαίνουν τα στόρια. συνεχίζουν, έλα. Όλο αυτό μπορεί να γίνει και με την χειροκίνητη λειτουργία, η οποία δουλεύει ως εξής. Επιλέγοντας το διακόπτη στη χειροκίνητη λειτουργία, έχω την ένδειξή της και μπορώ να χειριστώ χειροκίνητα τα φώτα του σπιτιού, το πόντισμα του κήπου που είναι με χρονικό, έτσι ώστε αν ξεχάσω εγώ να το κλείσω θα σβήσει μόνο του μετά από κάποιο χρόνο που θα το έχω ρυθμίσει, και τα στόρια των παραθύρων που όταν έχω πατημένο το μπουτόν συνεχόμενα ανεβαίνουν ή κατεβαίνουν μέχρι το σημείο που θα το αφήσω. Αν το πατήσω στιγμιαία ανεβαίνουν ή κατεβαίνουν ως το τέρμα της διαδρομής. Μην σταματάς να μιλάς. Το δεύτερο κύκλωμα μας δείχνει έναν ανελκυστήρα 3 ορόφων. Τα λαμπάκια συμβολίζουν την κλειδαριά της κάθε πόρτας, η οποία όταν είναι πράσινη η ένδειξη σημαίνει ότι είναι ξεκλείδωτη, όταν είναι κόκκινη σημαίνει ότι είναι κλειδωμένη. Όταν πατάω το μπουτό για να κατευθυνθεί ο ανελκυστήρας σε κάποιο όροφο, κλειδώνει αμέσως η πόρτα. Όταν το λόγο σιγουρευτεί ότι η πόρτα είναι κλειδωμένη, τότε δίνει εντολή στον κινητήρα να κατεβάσει το θάλαμο. Όταν ο θάλαμος φτάσει στον προορισμό του και σιγουρευτεί το λόγο ότι έχει σταθεροποιηθεί, μετά από κάποιο χρόνο θα ξεκλειδώσει την πόρτα. Το τρίτο πρόγραμμα κάνει την εξής λειτουργία. Όταν κοπεί το ρεύμα από τη ΔΕΗ, το UPS που έχουμε εδώ μέσα θα το καταλάβει και θα κόψει το ρεύμα της ΔΕΗ, θα πάρει το ρεύμα από τις μπαταρίες που έχει, θα το μετατρέψει σε εναλλασσόμενο, θα το μετασχηματίσει και θα το δώσει στο δίκτυο του σπιτιού μας, έως ότου το λόγο εκκινήσει τον κινητήρα που έχουμε εκεί κάτω, το ηλεκτροπαραγωγικό ζεύγος, και όταν φτάσει στις κατάλληλες στροφές και έχουμε την απαραίτητη ισχύ, το λόγο θα κάνει την εναλλαγή από το UPS στη γεννήτριά μας. Όταν θα επανέλθει το ρεύμα από το δίκτυο της ΔΕΗ, το λόγο θα κάνει πάλι μετατροπή από τη γεννήτρια στο δίκτυο. Και τέλος, έχουμε ένα σύστημα αντιπλημμυρικής προστασίας υπογείου. Όταν το υπόγειο πλημμυρίσει, το εισιτήριο υγρασίας θα δώσει μετά από κάποιο χρόνο εντολή στην υποβρύχια αντλία να αντλήσει τα νερά μέσα από το υπόγειο. Αυτή τη στιγμή η αντλία αντλεί το νερό μέσα από το υπόγειο. Έχουμε τελειώσει.
αυτό δεν είναι.